Κυρίες και κύριοι, παίζω με έναν που είναι πολύ καλύτερος και κοιτάξτε, τον ήξα 5-0. Κοιτάξτε τι ωραία γκολ. Εδώ είναι πρώτη δικιά του φάση. Με πέρασε. Το χάσε. Εγώ τώρα. Μάλλον το πρώτο μου γκολ. Τους περνάω όλους. Και δίνω την μπάλα στα δίχτυα. Τώρα το δεύτερο μου γκολ. Σέντρα του Λαβέτσι. Γκολ ο Ντεφόε. Το τρίτο μου γκολ με τον Πάτο. Γκολάρ. Τον πέρασε, σουτάρι, πλασέ, γκολ. Τέταρτο και το δεύτερο πιο ωραίο. Θα το δείτε. Τον περνάω και τον γκρεμάω. Και το καλύτερο το φυλάξα για το τέλος. Από εδώ σουτάρει ο Πάτο και η μπάλα είναι δοκάρι και μέσα.